την επόμενη φορά να ξέρουν τι να κάνουν αν ξανασυμβεί κάτι τέτοιο. Επίσης, η αντιμετώπιση πεκαριών στρατιωτικών εγκαταστάσεων. Η παροχή βοήθειας και η αντιμετώπιση καταστροφών από σεισμούς. Η αντιμετώπιση εκδομένων καταστροφών από πλημμύρες. Όλα αυτά είναι σύγχρονα προβλήματα, μεγάλα προβλήματα. Ο σεισμός το 1950 που έγινε στο Βόλο είχε 10 νεκρούς, παρόλο που ισοπεδώθηκε η πόλη, γιατί ήταν φλάτη πόλη, μονόροφα όλα. Τώρα θα γίνει αντίστοιχο σεισμός το 2007, θα έχουν πολύ περισσότερους νεκρούς. Είναι νομοτέλειες αυτά. Αντιμετώπιση μεγάλων αεροπορικών συνδρομικών τροχαίων ατυχημάτων. Αντιμετώπιση διαρροών και διαφυγών επικίνδυνων χημικών ουσιών και άλλων περιβαλλοντικών ατυχημάτων σε ξηρά και θάλασσα. Και εν τέλει η αντιμετώπιση των ειδικών ομάδων ανθρώπων. Που στην εποχή μας, επειδή είναι πολύπλοκη και με μεγάλα άγχη, υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που πλέον είναι σε ειδικές ομάδες ανθρώπων. Είτε με το ένα πρόβλημα, είτε με το άλλο πρόβλημα, είτε για τον ένα λόγο, είτε για τον άλλο λόγο, είναι πάρα πολλοί. Είτε τους βλέπουμε, είτε δεν τους βλέπουμε, είτε τους καταλαβαίνουμε, είτε τους καταλαβαίνουμε. Η εποχή μας ευνοεί τη δημιουργία ανθρώπων με ειδικές ικανότητες και ειδικές ανάγκες. Οπότε πρέπει να έχουμε συμπαράσταση στην κοινωνική. Υπάρχουν βέβαια πολλές δράσεις στις οποίες συμμετέχουν οι εθελοντές. Ένα ζητούμενο μεγάλο γι' αυτό είναι ο συντονισμός τους, πώς θα συντονιστούν. Και το συμπέρασμα που βγαίνει είναι ότι οι εθελοντές και μάλιστα εκπαιδευμένοι από αυτούς καθίστανται μέσω των πολυδεξιοτήτων που αποκτούν ενεργοί πολίτες σε κάθε τοπική κοινωνία. Λαμβάνοντας υπόψη το μεγάλο μειονέκτημα των εθελοντικών υπήρξε η έλλειψη συντονισμού τους, μέγιστη οφείλεται η προσπάθεια για διαρκή και αφήνονη επικοινωνία των τοπικών κοινωνιών και των φορέων τους με τους εθελοντές. Αυτό θα επιτευχθεί μέσα από συγκεκριμένη, σχεδιασμένη και ελεγχόμενη δράση, αλλά και την ύπαρξη συνεχούς επικοινωνίας τόσο μέσω του διαδικτύου όσο και μέσω προκαθορισμένων αναθεματικών άξονα συναντήσεων ομάδων εργασίας. Ενώ όλα αυτά λοιπόν εξελίσσονταν στον Βόλο σε μια περίοδο από το 2000 μέχρι το 2002 και ενδεχομένως εκεί να μην έγιναν και πολύ στην πράξη, εδώ στην Κέρκυρα τα κάνουμε στην πράξη. Βασιζόμαστε πάνω σε αυτά και τα κάνουμε στην πράξη. Η όλη αυτή η διαδικασία έχει αρχίσει να δρομολογείται. Θα σας δείξω στη συνέχεια μέσα από το ελευθερίο της Κερκυριακής Κοινωνίας των Πολιτών, όπου έρχεται για να κάνει αυτό ακριβώς το έργο. Να μπορέσει οι εθελοντές που θέλουν να τους φέρει σε επικοινωνία, να τους συντονίσει, να αναδείξει δράσεις, να αναδείξει ιδέες. Και για να πω και κάτι προεργατικά, όταν λέμε εθελοντής, πάλι δεν εννοούμε κορόιδο. Ο εθελοντής, αν είναι αυτός ο άνθρωπος, είναι ο καλύτερος, ο κατάλληλος άνθρωπος για την κατάλληλη δουλειά. Άρα υπάρχει και διαδικασία μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που θα έχει καταλάβει αυτά. Όποιος θέλει και ενσκύψει εθελοντικά σε κάτι, αργά ή γρήγορα να βρει και πόρους μέσα από αυτό που κάνει, αυτό το κάνει καλά και είναι κοινωνικά απαιτητό και κοινωνικά αναγκαίο και εν τέλει στις μέρες μας κοινωνικά αποδεκτό. Ο Νικήτας Μεραράκης είπε χθες ότι πήγε η Greenpeace και είπε ότι εγώ θα κάνω αυτό και είπαν όλοι αποδεκτό. Το αποδέχτηκαν. Γιατί ξέρουν ότι κανένας άλλος δεν μπορεί να το κάνει, η Greenpeace το κάνει καλά, έχει τεχνογνωσία, έχει παγκόσμια οργάνωση, παθαίνει από αυτό. Είπαν δηλαδή κάποιοι εθελοντές και τα σκυλιά δεν μέναν. Του εκεί όλοι οι υπόλοιποι. Δεν μίλησε κανένας. Αποδεκτό. Θα βρει και η Greenpeace και τους πόρους που χρειάζεται και σιγά σιγά αυτά τα παιδιά που πήγαν εθελοντικά εκεί πέρα και φτιάξαν όλα αυτά τα σχέδια επειδή τους αρέσει, θα βρουν και θα ζήσουν. Δεν θα πάει κανένας καμένος. Θα είναι πάλι νομοθετητές. Προοπτικές λοιπόν και κοινωνικά ωφέλη. Μπορούμε να έχουμε τη δυνατότητα να συντάξουμε σχετικό των εθελοντικών ενδιαφερόντων εκπαιδευτικό υλικό με βάση τις αρχές της εκπαίδευσης ενηλίκων. Να δούμε τις δεξιότητες του συστήματος ανάπτυξης, λειτουργίας, δράσης και ανάπτυξης μιας ομάδας. Στρατηγικές αξιοποίησεις του κοινωνικού κεφαλαίου για την οργάνωση δικτύων διαχείρισης του κινδύνου στις τοπικές κοινωνίες. Στρατηγικές συμβουλευτικής και υποστήριξης των τοπικών κοινωνιών για τη διαχείριση του κινδύνου. Και στρατηγικές ανάπτυξης καινοτόμων δράσεων από τον εθελοντισμό για τη διασύνδεση με την απασχολησιμότητα. Και τέλει φτάνουμε πολύ μακριά, όπου λέμε όλα αυτά τι θα κάνουν τελικά, θα βελτιώσουν τη δημοκρατία μας. Δεν μπορεί να γίνει τίποτα άλλο. Θα κάνουν τη δημοκρατία μας καλύτερη, θα ξεφύγουμε
αισθάνεται ότι έχει λόγο, ότι μπορεί να κάνει πράγματα, ότι αυτά που κάνει είναι αποδεκτά και η συμμετοχή πλέον ξεκινά να έχει μια διαφορετική μορφή, όπως τη διαμορφώνουν και την προάγουν οι εθελοντές ενεργοί πολίτες. Τι προκύπτει τώρα μέσα από αυτά, αφού τα σκεφτήκαμε όλα αυτά, καθίσαμε και είπαμε πόσο τοπικά είναι αυτά που λέμε. Και είπαμε ότι σε μεγάλο ποσοστό είναι τοπικά. Δεν υπάρχει κάποια διαδικασία που να μας πείθει ότι αυτά είναι από μπροστά μας, είναι μια πραγματικότητα, ότι μπορούμε να τη διαχειριστούμε σαν πραγματικότητα. Γιατί είπαμε, γιατί φαίνεται ότι ούτε οι δημόσιοι υπάλληλοι, ούτε στη λέγηση της αγοράς μπορούν να λειτουργήσουν υπό τις απαιτήσεις του σύγχρονου αθλητικού κινήματος. Άρα η οργάνωση των αθλητικών δράσεων υπό τα νέα δεδομένα πρέπει να αναδειχθεί σε γνώστες ενεργούς πολίτες με τη μέρημνα για την εγγύηση της πολιτείας. Αυτό είναι λίγο αφοριστικό. Όλοι το συμφωνήσαμε να το διατυπώσουμε ότι είναι αφοριστικό. Αλλά όμως η δημοσιοπολιτική νοοτροπία και η νοοτροπία του κέρδους πράγματι δεν βοηθάει. Αυτό δεν σημαίνει ότι ένας δημόσιος υπάλληλος δεν μπορεί να βρει ελεύθερο χρόνο να τον διαθέσει και να γίνει καλός εθελοντής και καλός πολίτης, ενεργός σε ορισμένα άλλα πράγματα, πέρα από αυτά που κάνει σαν δημόσιος υπάλληλος. Μπορεί, οποιοδήποτε μπορεί. Ο εθελοντισμός άλλωστε είναι διαχείριση του ελεύθερου χρόνου. Έχω ελεύθερο χρόνο. Μπορώ να το βρω, μπορώ να το διαθέσω, μπορώ να γίνω εθελοντής. Εντός δεν μπορεί να είμαι εθελοντής. Με το να δηλώνω την παράστασή μου δεν λέει τίποτα. Πρέπει να συμμετέχω σε αυτό που γίνεται. Ενεργά. Πρέπει να παίρνω το κομμάτι της δουλειάς που μου αναλογεί και να το φέρνω σε πέρας. Με τέτοιο τρόπο που να γίνω παράδειγμα προς μίμηση για τους άλλους. Αλλιώς δεν μπορεί να δουλέψει αυτό το πράγμα.